Νέο τρίποντο από τον Μπάντιγκερ αυτή τη φορά. Αυτός όμως σημάδευσε σωστά. Τζάκσον. Χάινς έφτασε μέχρι το lay-up. Ήταν αδύνατο με πλάγια βήματα ο Φόγκμαν να προλάβει να του κλείσει τον κεντρικό διάδρομο. Ενώ νέο πρόσωπο είναι και ο James Augustin, ο οποίος υποδέχτηκε την μπάλα από τον Φριτζόν αλλά δεν τελείωσε τη φάση. Ο Μπομπουά στο ανοιχτό γήπεδο θα φτάσει μέχρι το lay-up, δεν θα σκοράρει. Αυτές είναι οι δύο αλλαγές της Μπασκόνια. Σεγγέλια με τον Augustin μπροστά του. Η μπάλα τυχαία έφτασε στον Diop και αυτός πήρε το δώρο και το άφησε στο καλάθι της Τσέσκα. Λαπροβίτολα ύψωσε για τον Μπομπουά. Τρομερή φάση. Πέταξε ο Γάλλος στο ρώσικο καλάθι και έδωσε ξανά προβάδισμα στην ομάδα του. Και όντως προσποιήθηκε. Εκτέλεσε από τα 4,5 περίπου μέτρα. Ο Diop έσπρωξε την μπάλα στα χέρια του Μπομπουά. Οι Ισπανοί τώρα τρέχουν. Ο Μπλάζιτς θα τελειώσει τη φάση. Δεύτερο καλάθι για το Σλοβαίνο, 24-20. Ριάπα. Έκανε λάθος, έκλεψε ο Χάγκα. Με τον Τεόντοσιτς μπροστά του θα καρφώσει εντυπωσιακά. Ο Higgins θα δώσει στον Ντεκολό, αυτός θα εκτελέσει από τη γωνία. Η μπάλα θα καταλήξει στο ισπανικό καλάθι και η διαφορά θα ανέβει στους 4 τώρα για τους Ρώσους. Higgins, νέο κάρφωμα. Ντεκολό. Πέρασε από το screen του Augustin. Βρήκε μπροστά του τον Φόγκμαν. Δίστασε, προσποιήθηκε. Ο Φόγκμαν εγκατέλειψε την μπάλα και ώσπου να προλάβει ο Μπάντιγκερ να κλείσει τον Γάλλο, το κακό είχε γίνει για την ισπανική άμυνα. Χάγκα, σουτ για 3. Μπάντιγκερ στο επιθετικό rebound. Ένα ακόμη. Θα τελειώσει και τη φάση ο Αμερικάνος. Higgins περιμένει να περάσουν κάποια δευτερόλεπτα για να επιτεθεί. Έχει διαβάσει το mismatch με τον Φόγκμαν και θέλει να τον κερδίσει στα πόδια. Ο Γερμανός όμως έπαιξε έξυπνα. Πέρασε ο Higgins. Κατάφερε να τελειώσει τη φάση. Λαπροβίτολα. Ο Χάγκα για 3. Αυτή τη φορά βρήκε στόχο και έδωσε προβάδισμα στην Μπασκόνια. 44-43. Το παιχνίδι ξεκίνησε πρώτη επίθεση δεύτερου ημιχρόνου για την Τσέσκα με τον Higgins, τον πρωταγωνιστή του πρώτου μέρους για τους φιλοξενούμενους, να αστοχεί, αλλά τον Augustin να ακολουθεί τη φάση και να τελειώνει εκείνος με αυτό το lay-up, δίνοντας προβάδισμα στην Τσέσκα 44-45. Η Τσέσκα που έβγαλε και την άμυνα. Ο Βορόντσεβιτς πέτυχε τους πρώτους του πόντους στο παιχνίδι και ανέβασε ακόμα περισσότερο τη διαφορά για την ομάδα του, 44-47, για πολύ λίγο όμως, αφού η απάντηση θα έρθει με αυτό το σουτ 2 πόντων από τον Σέιν Λάρκιν. Ελάχιστα έχει παίξει σήμερα ο Μίλος Τεόντοσιτς, μόλις 6 λεπτά, είχε 2 πόντους, 3 τελικές πάσες με 2 βολές και 0 στα 2 σουτ. Έδειξε να μην είναι ικανοποιημένος ο Δημήτρης Ιτούδης από τον Σέρβο και τον άφησε αρκετή ώρα στον πάγκο. Ο Σεγγέλια τώρα έξω από τη γραμμή των 6,75 θα σκοράρει. Ο Βορόντσεβιτς έχει mismatch με τον Λάρκιν. Προτίμησε πάσα στον Augustin. Αυτός προσποιήθηκε, ξεφορτώθηκε τον Φόγκμαν. Τελείωσε τη φάση 49-51. Μπομπουά. Σεγγέλια. Εντυπωσιακό κάρφωμα μπροστά στον Βορόντσεβιτς. Τζάκσον, Higgins. Πέρασε από 2 αντιπάλους με σταυρωτή τρίπλα, τελείωσε τη φάση παρά του ότι βρέθηκε μπροστά του τρίτος παίκτης και ήταν ο Diop. Λάρκιν. Σεγγέλια για 3, 55-55. Τεόντοσιτς. Ένα σουτ πάνω σε άμυνα με τον Λάρκιν κολλημένο πάνω του. 55-58. Βορόντσεβιτς από την κορυφή της ρακέτας μετά την assist του Τεόντοσιτς που έχει πάρει φωτιά. Ο Ντεκολό πήρε την μπάλα χαμηλά, ο Diop ήρθε σε βοήθεια, ο Σεγγέλια κάλυψε σωστά στο rotation το αμυντικό της Μπασκόνια. Ευνηδιασμός, καλάθι και φάουλ. Ο
Σεγγέλια σε νέο επιθετικό rebound, ο ίδιος θα τελειώσει τη φάση. Και ο Χάινς στην πεντάδα των Ρώσων. Πέρασε ο Ντεκολό, εξαιρετική πάσα στο Χριάπα. Εντελώς ξεμαρκάριστος αυτός, θα βρει τρόπο να σκοράρει. 63-68 τον Βίκτορ Χριάπα. Ο Σεγγέλια θέλει να απαντήσει και θα τα καταφέρει. Προσποιήθηκε ότι όντως έχει κάνει βήματα. Τελικά κατάφερε να σκοράρει με τη βοήθεια του ταμπλό. Ο Higgins άφησε στον Ντεκολό. Από το ύψος των ελευθέρων βολών ο Γάλλος θα σημαδέψει σωστά για το 72-76. Ο Higgins θα δοκιμάσει για 3. Higgins. Έγινε το λάθος, έκλεψε ο Σεγγέλια. 2 εναντίον ενός, ο Λαπροβίτολα δίστασε, ο Χάγκα κάρφωσε. Ο Ντεκολό χωρίς να βιάζεται. Τον περιμένει ο Μπομπουά. Πήρε ξανά από τα χέρια του Χριάπα, πέρασε από το screen του Χάινς. Με τον Μπομπουά τώρα απέναντί του και 8 δευτερόλεπτα στο ρολόι του. Χάινς απέφυγε τον Διόπ και σκόραρε 74-81. Με παγίδα η Μπασκόνια του Λάρκιν και του Μπομπουά. Ιδιαίτερα soft όμως, για να κάνει λάθος ο συγκεκριμένος παίκτης. Ο Τζάκσον τώρα μπροστά στο Σεγγέλια. Ένα εντυπωσιακό καλάθι από τον Άρον Τζάκσον. Για να δούμε αν η Μπασκόνια θα καταφέρει να ανατρέψει αυτή την εις βάρος της κατάσταση. Καλάθι και φάουλ από τον Λάρκιν. Μπομπουά. Σεγγέλια. Άφησε για τον Λάρκιν. Αυτός θα δοκιμάσει για 3 από πολύ μακριά και θα σκοράρει. Για να δούμε λοιπόν αν οι Βάσκοι, αν οι γηπεδούχοι έχουν ακόμα δυνάμεις, έχουν ακόμα τον τρόπο να ανατρέψουν την κατάσταση. Η διαφορά είναι στους 6 πόντους, απομένουν 41 δευτερόλεπτα. Η Άνι Τσέσκα θα γίνει η δεύτερη ομάδα που θα εξασφαλίσει συμμετοχή στην τελική τετράδα της διοργάνωσης. Λάρκιν για 3. 87-90 και η Μπασκόνια σε απόσταση βολής στους 3 πόντους. Για να δούμε. Θα ευστοχίσει στη δεύτερη, 88-90. Ψάχνουν για φάουλ, λάθος κάνει η Τσέσκα. Απίστευτη εξέλιξη στο παιχνίδι. Λάθος η Τσέσκα, 6,3 πριν το τέλος με τη διαφορά στο ένα καλάθι, 88-90. Δείτε ξανά πώς μπορούν δύο κορυφαίοι να μην καθαρίσουν ένα παιχνίδι που θέλει 6 δευτερόλεπτα με δική τους κατοχή. Για να δούμε τι σχεδίασε ο Αλόνσο και τι θα γίνει στο γήπεδο. Μπάντιγκερ στην επαναφορά. Η μπάλα δεν έφτασε στο Σεγγέλια. Από τα χέρια του Κουρμπάνοφ όμως βγήκε εκτός αγωνιστικού χώρου. Αναλαμβάνει ο Χάγκα τώρα να επαναφέρει. 5 δευτερόλεπτα για το φινάλε. Καλή άμυνα από τους Δρόσους, ο Λάρκιν δεν κατάφερε να σκοράρει, πήρε το rebound ο Χάγκα, το παιχνίδι τελειώνει. Οπωσδήποτε όμως πρέπει να δούμε replay στο shoot του Λάρκιν. Αν αλλοιώθηκε η προσπάθεια του Αμερικάνου, εάν υπήρχε φάουλ, η CSKA είναι η δεύτερη ομάδα του Final Four της Κωνσταντινούπολης. Για να δούμε. Μπλοκ. Καθαρή φάση. Αλλοιώνεται το σουτ, ο Χάγκα παίρνει το rebound. Ο Χάινς στα κρίσιμα εμφανίζεται, αυτό έκανε και τώρα σταμάτησε με ένα μπλοκ τον Άνταμ Χάγκα και το παιχνίδι τελείωσε. Ένα εντυπωσιακό, ένα συναρπαστικό παιχνίδι στην Φερνάντο Μπουές Αρίνα. 88-90, αυτό είναι το τελικό σκορ. Με 3-0 η CSKA είναι η δεύτερη ομάδα στο Final Four της Κωνσταντινούπολης. Ένα 3-0 όμως που δεν ήταν τόσο εύκολο απέναντι σε μια μαχητική ομάδα, σε μια ομάδα που και στα 3 παιχνίδια τα έδωσε όλα, την Μπασκόνια.